bacon. Ωραία, θα το πάρω και τον bacon, δεν έχω θέμα. Ρίξτε το νότι μέσα. Νότι, όχι νότι. Μέγα. Το έπεσε! And he stands there, unfazed. Έχω μεγάλες αρχιδόμπαλες. Μέγα. Φέξ, δεν μπορώ να το ξαναβάλω. Μπορείς ρε παιδάκα. Απλά ξέρεις πώς. Πρέπει να σε έξω λίγο. Δώστε ένα λεπτό. Μέγα! Νότι! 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 Μέγα. Ρε, έλα εδώ, έλα εδώ. Μέγα. Έλα εδώ. Έχω levels, ξέρετε, έχω Έλα levels. εδώ. Άμα Δεν μου αντέξω κάνει πολύ τα vlogs μου. Ωραία. Μέγα. Stone Age. Έχω levels, έχω 9. Έχω 9 level. What, πώς πέρασε από την πόρτα. Οκ, ναι, θα πάρω, εγώ θα πάρω την κοκκόλα μου. Νότι! Μπες λίγο στην κίνη μου ρε μπρο. Δεν πεθαίνει. Μπλοκ λάθος. Μέγα, αν Έλα. το κάνεις copy. Έκανες ένα μπλοκ λάθος νομίζω. Full αριστερά κάτω από αυτό το... Λέισα ρε. Κλέψε του νότι επόμενη φορά. Όχι και αυτού, και αυτού. Είναι μετρημένοι οι ώρες σας. Και εσείς σε λιγάκι θα κάνετε... Περίμενε. Φέξους! Ναι! Έτσι. Ωραία, όταν έρθει και ο Λέγκος Κόλλα απλά... Side. Μέγα μου φέρες Red Dead. Ναι ρε, Εννοείται. ναι ρε, σου φέρω. Όχι, που στο πήρε. Fuck. Μου το έφαγε η γάτα μου. Μα Μέγκα, δεν έχεις γάτα. Σε έχω. I got your back. Meow. Carry the boats Ναι, αυτό. and the logs. Ποιος θα βαρκεί Me. τις κόλλες. Ποιος θα ξυλιάσει τις... Κουβάλες. Τις κουβάλες, θα τα πάλι. Όχι κουβάλες, ναι, όχι. Ναι, ίσως μπορεί. Ποιος θα κουβαλήσει τις βάρκες. Ποιος θα βουκαλίσει τις κάρτες. Ποιος θα κουβαλήσει τα ξύλα. Ποιος θα ξουκαλίσει τα βίλα. Πρέπει. Δεν φύγε. Αν δεν πεθάνε. Ψόφα ρε μπρο, ψόφα. Όχι. Έλα εδώ. Δεν φεύγεις. Δεν φεύγεις, δεν Στο φεύγεις. πύργο reference. Bro did not let that slide. Πού το. Αυτό είναι clean. Πισίνα. Ανέβω πάνω. Είχε ένα σαν τρούπα. Τι αυτό. Αυτό πες να είναι. Και πες 100 χωρίς να πεθάνεις. Γιατί πέφτω. Γιατί πέφτω. Μπρο, καλά είσαι. Όχι. Μέγκα. Μέγκα, Βάλε τότε με μπρο. Μέγα πεθαίνεις. Καλά είμαι. δώσ' με ένα άρο. Δεν το άρω ρε μπρο, άτο. Ευχαριστώ. Καλημέρα. Ναι, ρε. Ωραία. Το βάλε. Όχι! Το άκουσα το swing, έφυγα. Ρε. Έτσι τόσο food. Μέγκα, λάδω. Πάρε obsidian και nether crystals μπρο, έφυγες όπως Θέλω gas farm ρε φίλε. Μέγκα, έλα εδώ. Δώσ' μου χέρι καταρχάς.
Ναι. Το τέτοιο εννοούσα, ναι. Το Dragon, ναι, έλα. Fuck. Βλάκα, έχω Λες και το το ξέρε ρε μαλάκα. Φυσικά, δες με πόσο τρίπει με μεγά. Α, Ναθάνιελ. Ναθάνιελ είναι retard ηλίθιε. Ρε, πού στη γάμο την κοινωνία σου. Πας, ρε. Φαΐ. Α, πρωτεΐνη. Μου Κι άλλο? πέφτει την πριζώνα με πρωτεΐνη. I sure hope a gym bro does not hold my home. Πού πήγες? Θα σε βοηθήσω μετά με τα Wardens. Τι ηλίθιος τα πήρα. Ωραία, πού έχουμε, ωραία, θα φέρουμε Μπορείτε να βρείτε villager μετά, ξέρω. 3 ο καθένας. Θα βοηθήσω και εγώ μετά. Μόλις πήγε ο Φέξος. Τι να κάνω? Τίποτα, με τα Wardens θα βοηθήσω. Ένας να πάει να like σε έναν villager να το κάνει με name Μέγα, hold up. Έχω μια ωραία. Περίεργο, άσε με έρθω πάνω. Χαμή. Βλέπετε όμορφο κόσμο. Παλιά στην τηλεόραση. Ένα απλά από κάτω, Βαγγέλη. Του τέτοιου ρε, πώς λεγότανε του... Oh my god, ο δράκος με τρώει. Και τι το κάνεις στο Oak? Το τσεκουρώνεις, ξέρω εγώ. Yes. Λοιπόν... Όχι όλα, να φαίνεται σκατά θέλουμε. Ωραία, μπήκα.